Τον καθηγητή και πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου θα καλημερίσω από το Δήμο Αγίου Βασιλείου, τον κύριο Αντώνη Τσουρδαλάκη. Καλημέρα σας, πώς είστε? Καλή σας μέρα κύριε Βουλγεράκη, καλημέρα στους ακροατές. Λοιπόν, για πάμε να μας πείτε εκεί τι θα κάνετε στο Δήμο Αγίου Βασιλείου και μέσω του Ανοιχτού Λαϊκού Πανεπιστημίου του Δήμου. Το Ανοιχτό Λαϊκό Πανεπιστήμιο, το οποίο ιδρύθηκε σήμερα με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, έχει αναλάβει σειρά πρωτοβουλειών επιμόρφωσης, εκπαίδευσης, ενημέρωσης και υποστήριξης σε διάφορες θεματικές ενότητες που αφορούν όχι μόνο τους δημότες μας, αλλά τους πολίτες όλης της Κρήτης. Μία από αυτές λοιπόν τις δράσεις αφορά και στις εξετάσεις ενδοσχολικές και πανελλαδικές, οι οποίες έχουμε μπροστά μας στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα. Mm-hmm. Θέλοντας λοιπόν να στηρίξουμε τους μαθητές, τους υποψηφίους, αλλά και τους γονείς των μαθητών, των παιδιών αυτών, και βλέποντας ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό η ψυχολογία και η διάθεση όλων αυτών των εμπλεκομένων άμεσα, δηλαδή των μαθητών και έμεσα των γονέων, είναι πολύ σημαντικό, είναι πολύ σημαντική. Γι' αυτό το λόγο θελήσαμε με επιστημονικούς συνεργάτες του Δήμου μας να βοηθήσουμε, να μιλήσουμε με τους μαθητές, τους υποψηφίους, τους γονείς και να τους βοηθήσουμε να αντιληφθούν την πραγματική διάσταση, mm-hmm. την πραγματική διάσταση του θέματος και των πραγμάτων, των συνθήκων των εξετάσεων, και να βοηθήσουμε όλους να πάνε σε εξετάσεις με όσο το δυνατόν μεγαλύτερη ψυχραιμία, νυφαλιότητα και ψυχική ικανότητα και δύναμη. Ναι, είναι αυτός ο υποστηρικτικός ο ρόλος που πρέπει να έχει κάθε οικογένεια, μόνο που ξέρετε από τη μία υποστηρικτικός ο ρόλος, μεγάλη αγωνία και από τους γονείς για την αγωνία που έχουν τα δικά τους τα παιδιά. Όλο αυτό το πράγμα μπερδεύεται πολύ περισσότερο και αν δεν το διαχειριστείς σωστά φτάνεις και στέκεσαι απ' έξω από μια πόρτα σε ένα σχολείο, δημιουργώντας μεγαλύτερη αγωνία στο υποψήφιο. Ακριβώς, κάνοντας ίσως ζημιά στα ίδια στα παιδιά, το μέλλον τους και στην προσπάθεια που θα καταβάλουν, στην σημαντική προσπάθεια που θα καταβάλουν οι μαθητές αυτή την περίοδο. Εσείς ως εκπαιδευτικός έχετε δει σήμερα ή ως γονιός, δεν ξέρω, έχετε δει μέχρι σήμερα να υπάρχουν αποτελεσματικές τεχνικές για να μπορείς να διαχειριστείς αυτό το άγχος, δηλαδή αγωνιά το παιδί μου, αγωνιώ διπλά μαζί του γιατί είμαι επιφορτισμένη και με τη δική μου την αγωνία, και έτσι το πάω και το κάνω όσο πιο λάθος γίνεται αφού βρίσκομαι σε αυτή την κατάσταση? Το θέμα προσέρχομαι στις εξετάσεις, είτε μαθητής είμαι είτε γονέας, είναι θα έλεγα πολυδιάστατο. Έχει να κάνει με την ψυχολογία και την ψυχική διάθεση που έχει ο καθένας από αυτούς. Έχει να κάνει όμως όχι μόνο με την ψυχική κατάσταση, αλλά και τη σωματική. Άρα λοιπόν θα πρέπει να προσεχθεί και η σωματική ισορροπία, υγεία, αλλά και η ψυχική. Βεβαίως η σωματική έχει να κάνει με τη διατροφή, έχει να κάνει με την ξεκούραση, έχει να κάνει με, με τους ρυθμούς εκείνους διαβάσματος που μπορεί να αντέξει ένας μαθητής, έχει να κάνει με όλα αυτά. Όμως, από την άλλη πλευρά, η άλλη διάσταση, η ψυχική διάθεση και η δυνατότητα, η ικανότητα τέλος πάντων, και αυτή μπορεί να υποστηριχθεί από τη στιγμή που βρεθεί κάποιος ειδικός και σου παρουσιάσει και σου φωτίσει τα θέματα αυτά με την σωστή οπτική, λέγοντας σε γονείς και μαθητές ότι είναι αυτό που, στο οποίο προσερχόμαστε αυτή την περίοδο, είναι ένας αγώνας από τους πολλούς, σημαντικός βεβαίως, από τους πολλούς στους οποίους θα συμμετάχουμε, θα πάρουμε μέρος στη διάρκεια της ζωής μας και δεν φέτος είναι ο μοναδικός, γιατί αυτό ίσως είναι το βασικό, η βασική αιτία η οποία δημιουργεί και αυξάνει το άγχος σε μαθητές και γονείς. Όχι όμως ο μοναδικός. Και φαίνεται κύριε καθηγητά ότι μάλλον στη φετινή περίοδο είναι
περισσότερο αναγκαίο παρά ποτέ να υπάρξει αυτή η στήριξη και βοήθεια τόσο στους μαθητές τόσο και στους γονείς, γιατί δεν κάνει να ξεχνάμε αυτά τα οποία έχουν περάσει στο σύνολό τους μαθητές και γονείς, κλεισμένοι μέσα σε ένα σπίτι, τις γνώσεις που πήραν τα παιδιά, αλλά και με αυτή την, δεν μπορώ να την αποκαλέσω και να την χαρακτηρίσω στάση, γιατί δεν θέλω έτσι, στάση του Υπουργείου, να επιμένει σε πράγματα τα οποία θα δυσκολέψουν εξεταστικά και σε αλλαγές θα δυσκολέψουν τους υποψηφίους, όταν ξέρουν τι ακριβώς έχει προηγηθεί. Λες και ο μόνος στόχος είναι διαδικαστικά, εκτελεστικά, να βγουν σε πέρας οι πανελλαδικές και όχι να δούμε ποιες είναι οι πραγματικές ανάγκες. Σαφέστατα το Υπουργείο θα έπρεπε να έχει λάβει σε μεγαλύτερο βαθμό τις ειδικές συνθήκες στις οποίες εκπαιδεύτηκαν, παρακολούθησαν τα μαθήματα οι μαθητές οι οποίοι αυτή τη φετινή χρονιά προσέρχονται στις πανελλαδικές εξετάσεις. Θα έπρεπε να έχει ληφθεί όχι μόνο για αυτούς αλλά και για τους υπόλοιπους, ενώ βεβαίως στην Τράπεζα Θεμάτων, στη Δευτέρα Λυκείου και στην Πρώτη. Θέλω να πιστεύω ότι τα θέματα θα είναι τέτοια που θα λάβουν υπόψη τους όλη αυτή την προϊστορία των τελευταίων 2-3 ετών που βίωσαν οι συγκεκριμένοι μαθητές. Γιατί πραγματικά αντιληφθήκατε κάτι σχετικό με αυτό το οποίο λέτε τώρα στην περισσενή χρονιά? Να σας πω, επειδή τυχάνει να είμαι και βαθμολογητής, τα θέματα θα μπορούσε να πει κανείς ότι τουλάχιστον για το μάθημα της φυσικής, το οποίο γνωρίζω, θα μπορούσε να τα πει κανείς βατά. Ο αντίπαλος στα περισσενά θέματα ήταν ο χρόνος, ο οποίος ήταν υπερβολικά πιεστικός και που τέλος πάντων δυσκόλεψε και άγχωσε πάρα πολλούς μαθητές και καλούς, και πολλές φορές ήταν αιτία αυτό να μην τους αφήσουν να αποδώσουν. Θέλω να πιστεύω ότι η επιλογή των θεμάτων φέτος θα λάβει υπόψη όλα αυτά τα οποία βίωσαν οι μαθητές την τελευταία αυτή χρονική περίοδο και να επιτρέψει στα παιδιά να αποδώσουν τα μέγιστα δυνατά. Μάλιστα. Τώρα, να ρωτήσω το εξής, το οποίο λίγο πολύ θα μπορούσε να μας βοηθήσει όλους. Ανοιχτό Λαϊκό Πανεπιστήμιο στο Δήμο Αγίου Βασιλείου, σεμινάρια και για τους μαθητές και για τους γονείς, δηλαδή και για τους υποψηφίους των πανελλαδικών και για τους γονείς, να ενισχυθεί αυτή η προσπάθεια που κάνουν τα παιδιά να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν το άγχος το οποίο υπάρχει και από τις δύο πλευρές. Μία σημαντική βοήθεια που μπορεί να δοθεί σε όλους. Λέτε ωστόσο σε αυτό το δελτίο ότι τα σεμινάρια θα πραγματοποιηθούν εξ αποστάσεως με χρήση της ψηφιακής πλατφόρμας WebEx, ενώ ελεύθερα δωρεάν, είναι ελεύθερα δωρεάν για κάθε γονέα και μαθητή, ανεξαρτήτου δήμου, καταγωγής και σχολείου προέλευσης. Σημαίνει απλά και πρακτικά, είμαι από το Ηράκλειο, είμαι σε αυτή τη διαδικασία, μπορώ να απευθυνθώ και να πάρω μέρος σε αυτά τα σεμινάρια, να παρακολουθήσω αυτά τα σεμινάρια, Ακριβώς, και γι' αυτό το λόγο γίνεται και δημοσιοποίηση της πρόσκλησης ενδιαφέροντος σε όλους τους νομούς της Κρήτης. Εξάλλου, στα μέχρι τώρα προγράμματά μας, επιμορφωτικούς κύκλους και σε όλους που έχουμε κάνει τώρα, είτε στην έκφανση υπολογιστών, είτε σε θέματα που αφορούν τον τουρισμό, τη διασύνδεσή του με τον πρωτογενή τομέα κλπ. Έχουμε επιμορφούμενους από όλη την Κρήτη και από την περιοχή σας στο Ηράκλειο, από τα Χανιά, από παντού. Δεν απευθυνόμαστε μόνο στους δημότες του Δήμου Αγίου Βασιλείου, αλλά σε οποιονδήποτε πολίτη ο οποίος βρει ενδιαφέρον και χρήσιμο αυτό το για το οποίο... Και εκτός Κρήτης σας ρωτάνε. Ορίστε. Και εκτός Κρήτης σας ρωτάνε. Αυτή τη στιγμή και στα σεμινάρια αυτά τα οποία θα υλοποιήσουμε για τους μαθητές έχουμε και από Αθήνα βεβαίως και από Πελοπόννησο και από παντού. Ωραία, λοιπόν, εγώ τότε να δώσω το τηλέφωνό σας, γιατί ο κόσμος νομίζω ότι από τη στιγμή που υπάρχει ενδιαφέρον πρέπει να επικοινωνήσει και να δει τι πώς γιατί, γιατί όλα τα υπόλοιπα δεν ξέρω πόσο εύκολα είναι κάποιος να τα βρει. 2832 340 203. Να το ξαναπώ, 2832
2-10-300-40-203. Νομίζω μπορεί να πάρει περισσότερες πληροφορίες. Μπορεί να μπει, αν ας πούμε κουγκλάρει, κύριε Τσουρδαλάκη, Ανοιχτό Λαϊκό Πανεπιστήμιο Δήμου Αγίου Βασιλείου, τον βαγάζει σε κάποια πλατφόρμα. Ακριβώς. Του δίνει βεβαίως ηλεκτρονική διεύθυνση για να μπορεί να επικοινωνήσει βεβαίως και έτσι μαζί βεβαίως σας. Βεβαίως, υπάρχει μια, θα βρεθεί στην ιστοσελίδα του Δήμου ή σε κάποιο δελτίο τύπου δημοσιευμένο, που υπάρχει η φόρμα την οποία συμπληρώνει και αυτομάτως έχει γίνει εγγραφή για την παρακολούθηση του μαθήματος. Στη συνέχεια ενημερώνεται μέσω SMS για την έναρξη των μαθημάτων και email και ξεκινάει η παρακολούθηση, όπου βεβαίως μπορεί να πάρει και βεβαίως παρακολούθηση. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή θα ολοκληρώσει. Αξιόλογη η κίνηση. Να πάνε όλα καλά. Σας ευχαριστώ πολύ για τις πληροφορίες. Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα, κυρία Βουλγερά, και ευχαριστώ εγώ.